Γεια σας! Σε ακόμα ένα like μαζί, αυτή τη φορά όμως, λίγο πιο γιορτινή, με λίγο πιο ευχάριστο θέμα, αφήσαμε πίσω μας έναν κύκλο με διάφορες νέες τεχνολογίες που δείξαμε και πάμε να διασκεδάσουμε λίγο και να βγούμε λίγο πιο όμορφοι και λαμπεροί στις γιορτές. Επειδή έχουμε βαρεθεί να βλέπουμε συνέχεια πώς θα βαφτούμε πολύ ωραία για να πάμε στο ρεβεγιόν. Πώς θα ντυθούμε πολύ ωραία για να πάμε στο ρεβεγιόν, θα χτενιστούμε, εμείς θα το αλλάξουμε, θα το διαφοροποιήσουμε λίγο και θα πούμε για αυτούς που δεν θα βγούμε, για μας μάλλον που δεν θα βγούμε ή δεν θα πάμε σε κάποιο glamourous ρεβεγιόν, πώς θα κάνουμε ένα πολύ ωραίο μακιγιάζ για να βγούμε πολύ ωραία selfie, να τις ανεβάσουμε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και να πούμε κι εμείς ότι περνάμε πολύ ωραία εκεί που είμαστε και ας είμαστε στο σπίτι μας λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τέσσερα βασικά λάθη, να πούμε τέσσερα βασικά λάθη τα οποία βλέπουμε πολύ συχνά σε όλους εσάς που ανεβάζετε φωτογραφίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Λοιπόν, ένα πολύ βασικό λάθος που παρατηρούμε στις γυναίκες, γιατί αυτό το θέμα είναι λίγο πιο γυναικείο, είναι ότι φοράνε πάρα πολύ ανοιχτό κονσίλερ σε σχέση με το υπόλοιπο make-up. Αυτό δίνει την αίσθηση, επειδή πέφτει και συνήθως και το flash, γιατί πολύ σπάνια στο σπίτι μας έχουμε τον κατάλληλο φωτισμό για φωτογράφηση. Ανάβει το flash και φαινόμαστε σαν να έχουμε πολύ ανοιχτά μάτια και χάνονται όλα τα χαρακτηριστικά αλλά και τα σχήματα των ματιών. Δεύτερο λάθος, φοράμε πολύ έντονο ρούζ. Πάντα το ρούζ το φοράμε για να δίνουμε μία αίσθηση υγείας στο πρόσωπο. Ένα πολύ καφέ ρούζ ή μια πολύ έντονα τραβηγμένη λωρίδα με το ρούζ μας δείχνει πάντα να φαινόμαστε πολύ στημένες και πολύ βαμμένες. Τρίτο λάθος. Πολύ ανοιχτό κραγιόν. Φοράμε πολύ ανοιχτό χρώμα κραγιόν και όταν βγαίνουμε φωτογραφίες, πάλι έχει να κάνει με το flash, δείχνει σαν να μην έχουμε καθόλου βαμμένα τα χείλη μας. Και ένα τελευταίο και πολύ βασικό λάθος είναι ότι βλέπουμε πάρα πολύ συχνά διάφορα βιντεάκια και φωτογραφίσεις στο Facebook με διάφορα μακιγιάζ πολύ έντονα και πολύ τραβηγμένα eyeliner. Ναι, μπορεί να μας αρέσουν αυτά που βλέπουμε, αλλά να μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά τα βιντεάκια και φωτογραφίες έχουν διάφορα φίλτρα τα οποία δεν έχουμε εμείς στο κινητό μας. Γι' αυτό ένα πολύ μεγάλο λάθος που κάνουμε είναι ότι βάζουμε πολύ τραβηγμένο το eyeliner και αυτό δείχνει πάρα πολύ ξένο. Εδώ όμως δεν ήρθαμε για να πούμε τα λάθη, αλλά τι πρέπει να κάνουμε σωστό για να βγούμε λίγο καλύτεροι φέτος στη selfie. Πρώτα απ' όλα, φέτος βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ στη μόδα τα πολύ έντονα μάτια και τα πολύ έντονα χείλη μαζί. Εμείς θα δείξουμε ένα μακιγιάζ για selfie όπου και να πάμε, όχι μόνο για το βράδυ της πρωτοχρονιάς των Χριστουγέννων, ακόμη και όταν είμαστε στην εξοχή. Ένα μεγάλο λάθος που κάνουμε και γι' αυτό το βλέπουμε και ακόμα όταν ερχόμαστε στον άλλον από κοντά είναι ότι σταματάει το make-up εδώ, στο ύψος του σαγονιού. Αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος και κυρίως τις φωτογραφίες, ειδικά στη selfie, που τις παίρνουμε από ψηλά και θα πέσει το φως εδώ και θα σκιάσει εδώ, πρέπει το make-up μας να κατεβεί μέχρι χαμηλά στο λαιμό και κυρίως, ειδικά όταν φοράμε ντεκολτέ, να φτάσει μέχρι και το ντεκολτέ. Επίσης, αν θα κάνουμε τη φωτογράφηση, το μακιγιάζ μόνο για τη φωτογράφηση και όχι για να βγούμε έξω, καλύτερα να επιλέξουμε έναν με δύο τόνους σκυρότερο make-up, έτσι ώστε όταν αντανακλά το φως της φωτογραφίας, να απορροφάει κάποια το πρόσωπό μας, με αποτέλεσμα να έρθουμε ακριβώς στον ίδιο τόνο. Ένα πολύ καλό tip για αυτούς που έχουμε διπλοσάγωνο είναι να πάρουμε το λίγο πιο σκούρο χρώμα από το contouring μας ή ακόμα και λίγο πιο σκούρο make-up αν έχουμε αυτό που χρησιμοποιούμε το χειμώνα και να το βάλουμε χαμηλά εδώ, πολύ απαλά, έτσι ώστε, επειδή είναι πιο σκούρο, θα πέσει η σκιά, δεν θα τραβήξει τόσο πολύ φως, με αποτέλεσμα αυτό να μαζευτεί προς τα μέσα. Επίσης, πολύ βασικό να τονίσουμε τα φρύδια. Τα φρύδια μας είναι η κορνίζα του ματιού. Πρέπει να είναι ωραία για να δείχνει ωραία την έκφραση των ματιών μας. Πάντα στις φωτογραφίσεις, τα φρύδια πρέπει να είναι δύο τόνους πιο φυσικά από τα μαλλιά μας. Τολμήστε λοιπόν να πάρετε ένα σκουρότερο μολύβι φρυδιών και να τονίσετε τα φρύδια σας. Μπορούμε, επειδή δεν είναι εξ επαφής το μακιγιάζ, δηλαδή δεν θα μας δουν από κοντά, αλλά μόνο στη φωτογράφηση, μπορούμε να τολμήσουμε να κάνουμε και λίγο πιο έντονη τη γωνία μας ή να αλλάξουμε και εντελώς το σχήμα των φρυδιών μας αν θέλουμε. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell.
καθώς ακριβώς είπαμε και πριν, τα μάτια είναι σημείο έκφρασης ολόκληρου του προσώπου. Γι' αυτό και θα πρέπει να το τονίσουμε με αρκετές τρώσεις μάσκαρα, για να μην φαινόμαστε άβαθοι. Όπως είπαμε και πριν, ακόμα και αν δεν θέλουμε να βάλουμε διάφορες σκιές ή δεν το έχουμε και πολύ με την τεχνική του απλώματος της σκιάς, μπορούμε απλά να βάλουμε πολλές τρώσεις μάσκαρα και να περάσουμε σύριζα στις βλεφαρίδες μία πολύ λεπτή γραμμή από eyeliner. Αυτό θα μας δώσει ένα πιο αμυγδαλωτό σχήμα, το σχήμα δηλαδή που είναι επιθυμητό για όλα τα μάτια. Το ρούζ μας δίνει την αίσθηση της υγείας. Γι' αυτό, για να δώσουμε μία τρισδιάστατη όψη στο πρόσωπο, δηλαδή να βγάλουμε τα ζυγωματικά μας λίγο προς τα έξω, θα προτιμήσουμε ένα ρούζ το οποίο είναι σε ροδακινή απόχρωση. Αυτό είναι το ιδανικότερο. Το περνάμε πάντα ψηλά στα ζυγωματικά και προσοχή, πάντα σε τέτοιες φωτογραφίσεις αποφεύγουμε τα προϊόντα που έχουν λάμψει. Απορροφούν το φως με αποτέλεσμα να δίνουν πολύ μεγάλη αίσθηση του όγκου και να μας δείχνουμε δηλαδή ότι έχουμε περιττά κιλά. Το ρουζάκι μας μπορούμε να το φέρουμε και λίγο πιο μπροστά για να βγάλουμε, όπως είπαμε, τα μήλα προς τα έξω. Το μοναδικό σημείο στο οποίο μπορούμε να βάλουμε και επιβάλλεται λίγο πούδρα λάμψης είναι στο ντεκολτέ, αν φοράμε ντεκολτέ, και αυτό μας δίνει μία πιο σεξι αίσθηση. Έτσι κάνει τη φωτογραφία μας λίγο πιο σεξι. Πάντα περνάμε μια πινελιά και εδώ στα μάτια. Όπως είπαμε και πριν, καλά είναι να αποφεύγουμε τα πολύ ανοιχτόχρωμα κραγιόν. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει όμως και με τα πολύ σκούρα. Επίσης, πρέπει να αποφεύγουμε και τα ματ κραγιόν, γιατί το ματ μπορεί να είναι πολύ στη μόδα, να μας δίνει πολύ την αίσθηση σταθερότητας, αλλά δείχνει τα χείλη χωρίς όγκο και πολύ λεπτά. Γι' αυτό θα ακολουθήσουμε πολύ την τάση των χειλιών που είναι φέτος, τα γυαλιστερά και με τα λιζέ. Όταν βγαίνουμε φωτογραφία, μπορούμε να βγάλουμε και λίγο πιο έξω το περίγραμμα. Δεν μας ενοχλεί αυτό καθόλου. Τώρα θα δοκιμάσουμε στο κορίτσι μας ένα κραγιόν σάπιο μήλο. Ακόμα και αν το κραγιόν μας είναι ματ και θέλουμε να βάλουμε κάτι τέτοιο, μπορούμε να περάσουμε από πάνω ένα πολύ ωραίο γλωσσάκι. Και επίσης ένα πολύ ωραίο τρίκ είναι, για να δώσουμε την αίσθηση του όγκου στα χείλη, να το περάσουμε μόνο στο κέντρο. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ τα χείλη να δείχνουν πιο μεγάλα και πιο ογκώδη. Προσπαθείτε πάντα να βρείτε ένα φωτισμό ο οποίος δεν θα είναι κάθετος από επάνω, γιατί αυτό θα δημιουργήσει σκιές στο πρόσωπο και δεν θα μας αρέσει, αλλά και φόντο το οποίο να είναι άσπρο ή γενικώς ένα μονόχρωμο τοίχο σε PAL αποχρώσεις, γιατί τα PAL χρώματα βοηθάνε πάρα πολύ στο να μην δείχνει η επιδερμίδα μας ροζ ή κίτρινη. Ελπίζω οι συμβουλές μας για σήμερα να σας βοηθήσανε και να βγείτε πολύ πολύ ωραίες φωτογραφίες τώρα τα Χριστούγεννα, αλλά και γενικώς. Από εμάς σας ευχόμαστε καλά Χριστούγεννα, καλή Πρωτοχρονιά, να περάσετε τέλεια και να βγείτε τη σέλφι σας έξω από το σπίτι λοιπόν, όχι μέσα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, θα τα πούμε του χρόνου. Φιλάκια! Jingle bell, jingle bell rock, jingle bells chiming.